Τι πας, τι λέει. Μενέλαος. Γαμώ το σπίτι σου, μπάσαρδε. Εμπρός. Μενέλαος. Χρόνια πολλά. Ρε, σαν τα γάμες που θα μου πεις και χρόνια πολλά. Εμπρός. Ναι. Γεια σας. Γεια. Καλώς το μαλάκα. 2 φορές σήμερα. Εμπρός. Καλησπέρα, Δάκη. Γεια. Μενέλαος, μη με αφαιρέσεις. Ναι. Ο Μενέλαος. Μην το αφαιρέσεις. Γαμίσου, ρε. Μενέλαος. Ναι, καλώς στα αρχίδια. Έτσι με να μιλήσει. Πήγε, ρε. Πάμε σαν γράμμα. Καλησπέρα, Δάκη. Ναι. Της θέως στο μουνί. Μπάσταρδε. Μενέλαος, μη το κλείσεις. Άντε,